Τον φερόμενο σκυριοδράστη της διπλής βομβιστικής επίθεσης που σκότωσε πάνω από 50 άτομα το περασμένο Σαββατοκύριακο στην επαρχία Χατάι συνέλαβε η τουρκική αστυνομία. Ο κυβερνήτης της επαρχίας δήλωσε πως ο συλληφθής είναι ο κύριος ύποπτος, καθώς τα δύο αυτοκίνητα που εξεράγησαν ήταν στο όνομά του, ενώ ήταν αυτός που οδήγησε το ένα στο σημείο της έκρηξης. Για τη φωνική έκρηξη στο Ρέιχανλί κοντά στα τουρκοσυριακά σύνορα έχουν ήδη συλληφθεί 16 άτομα, ενώ άλλα δύο καταζητούνται. Η Άγκυρα έχει κατηγορήσει τη Συρία ότι βρίσκεται πίσω από τη διπλή επίθεση στο πλαίσιο προβοκάτσιας για να γενικεύσει τη σύραξη στην περιοχή. Ωστόσο, ο Δαμασκός το αρνείται. Τούρκοι φοιτητές διαδήλωσαν πάντως κατά της συμπεριφοράς της Τουρκίας έναντι του Συριακού εμφυλίου, θεωρώντας πως η τουρκική στάση ζημιώνει την ίδια τη χώρα.